Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι τηλεφωνητές που εργάζονται στο δημόσιο τομέα είναι το θέμα που θα απασχολήσει την απόψινή μας εκπομπή. Φιλοξενούμενοι μας απόψε οι κύριοι Αντώνης Πηχίδης και Μάριος Κουλούμας, αντιπρόεδρος και γραμματέας αντίστοιχα του κλάδου τηλεφωνητών της Πασιδή. Κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Άλλη Διάσταση. Καλησπέρα. Κύριε Κουλούμα, αρκετά από τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι τηλεφωνητές παραμένουν άλυτα εδώ και πολλά χρόνια. Ένα από τα βασικότερα είναι το θέμα της μισθολογικής αναβάθμισης. Τι ακριβώς ζητάτε από την κυβέρνηση? Καταρχήν, θέλω να ευχαριστήσω και σας προσωπικά και τον τηλεοπτικό σταθμό Λόγος για την ευκαιρία που μας δίνεται απόψε να εξηγήσουμε τις θέσεις του κλάδου τηλεφωνητών και τα αιτήματα μας τα οποία εκκρεμούν εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το κυριότερο αίτημα μας είναι η μισθολογική αναβάθμιση των τηλεφωνητών από τις κλίμακες Α1, Α2, Α5 στις κλίμακες Α2, Α5, Α7. Είναι ένα αίτημα το οποίο χρονολογείται από το 1981. Υπάρχουν συμφωνίες για μισθολογική αναβάθμιση εφόσον υπάρχουν και αναβαθμίσεις των προσόντων της θέσης. Πράγματι το 1988 έγινε αναβάθμιση των προσόντων της θέσης τηλεφωνητή, χωρίς όμως να γίνει και η ανάλογη μισθολογική αναβάθμιση. Προσπαθούμε από τον καιρό εκείνον με διάφορες ενέργειες, δυστυχώς προσκρούμε στην αρνητική τοποθέτηση της κυβερνητικής πλευράς. Θέλω να τονίσω επίσης ότι έχει γίνει ακόμη μια συμφωνία το 1995 από την Πασιδή και την κυβερνητική πλευρά, κατόπιν κινητοποιήσεων που είχαμε κάνει εκείνον τον καιρό. Δυστυχώς ούτε εκείνη η συμφωνία είχε εφαρμοστεί, η οποία έλεγε ότι εντός 2 χρόνων το αίτημα των τηλεφωνητών θα συζητηθεί με στόχο την επίλυσή του. Έχουμε δώσει αρκετή πίστοση χρόνου στην κυβερνητική πλευρά. Μέχρι σήμερα δυστυχώς δεν έχουμε καθόλου εξέλιξη στο αίτημά μας. Γιατί πιστεύετε δεν υπάρχει ανταπόκριση από πλευράς κυβέρνησης? Είναι μεγάλη η οικονομική δαπάνη που εξυπακούεται? Σίγουρα δεν μιλούμε για μεγάλη οικονομική δαπάνη, εφόσον οι τηλεφωνητές ανά το Παγκύπριο είναι μόνο 75 και εάν εφαρμοστεί η μισθολογική αναβάθμιση, δεν θα επωφεληθούν όλοι οι τηλεφωνητές την ίδια στιγμή. Άρα δεν μιλούμε για μεγάλη οικονομική δαπάνη. Μάλλον είναι η αρνητική διάθεση που έχει η κυβέρνηση, διότι όπως σας έχω πει δεν έχει συζητήσει μέχρι σήμερα σοβαρά μαζί με εμάς και την Πασιδή το αίτημα αυτόν το οποίο εκκρεμεί από τόσα πολλά χρόνια. Εν τω μεταξύ, εδώ να τονίσω επίσης και τις υποσχέσεις που είχαμε το 1995 από τον ίδιο τον κύριο Κληρίδη, τον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο οποίος είχε μια συνάντηση μαζί μας και μας είχε δώσει υποσχέσεις ότι θα ενεργούσε προς τον Υπουργό Οικονομικών έτσι ώστε να επιληθεί αυτό το αίτημα μας. Δυστυχώς, όπως φαίνεται, ούτε οι παρεμβάσεις του Πρόεδρου της Δημοκρατίας έχουν αποδώσει. Μάλιστα. Κύριε Πηχίδη, σοβαρό είναι και το πρόβλημα έλλειψης προσωπικού. Η κατάργηση κάποιων θέσεων έχει δημιουργήσει πρόσθετα προβλήματα. Εργάζεστε πάρα πολλές ώρες, διπλές βάρδιες. Ποια είναι ακριβώς αυτά τα προβλήματα που παρουσιάζονται? Δυστυχώς, εδώ να πω ότι τα τελευταία 2 χρόνια αυθαίρετα η κυβέρνηση, χωρίς καμία συνεννόηση με τη συνδικαλιστική πλευρά, με εμάς ή με την ηγεσία της Πασιδή, έχει καταργήσει 16 θέσεις για λόγους, όπως έχει πει, οικονομικής λιτότητας. Δυστυχώς, εμείς τότε είχαμε προβλέψει ότι θα υπάρξουν υπηρεσιακές ανάγκες, οι οποίες πράγματι επαληθευτήκαμε, με αποτέλεσμα τώρα, ειδικά στα νοσοκομεία, να υπάρχουν σοβαρές ελλείψεις και για να καλυφθούν αυτές οι ελλείψεις να εργαζόνται συνάδελφοί μας πέραν των 50 ώρων την εβδομάδα ή 12 μέχρι και 18 ώρες την ημέρα για να καλυφθεί η βάρια, διότι το νοσοκομείο δεν μπορεί να το αφήσει χωρίς τηλεφωνητή. Πράγμα νομίζω αναχρονιστικό και απάνθρωπο τη σημερινή ημέρα. Πάνω σε μια καρέκλα καθήμενος με το ακουστικό στο χέρι 18 ώρες. Και το θέμα της λιτότητας, αντίθετα, ξοδεύονται υπερορίες διπλάσιες από όσες θα χρειάζονταν για να καλυφθημένες θέσεις. Να δώσω ένα παράδειγμα, στο νοσοκομείο Λευκωσίας στοιχίζει στην κυβέρνηση περίπου 2.000 λίρες το μήνα υπερορίες και με κάποιους υπολογισμούς που έχουμε κάνει
με τα μισά λεφτά θα μπορούσαν να καλυφθούν με νέες θέσεις τηλεφωνητές. Ακόμα πόσες νέες θέσεις θα σας άφηναν ικανοποιημένους? Κοιτάξτε, μας έχουν καταργήσει 16 θέσεις. Νομίζω περίπου για να καλυφθούν οι ανάγκες πρέπει να επαναφερθούν αυτές οι θέσεις. Μάλιστα, κύριε Κουλούμα, σοβαρό είναι και το πρόβλημα των κτηριακών εγκαταστάσεων, όπως γνωρίζουμε. Δεν είναι και οι καταλληλότερες, έτσι δεν είναι? Ναι, όπως τα λέτε είναι. Δεν υπάρχουν τηλεφωνικά κέντρα τα οποία να είναι τουλάχιστον ως εργασιακός χώρος κατάλληλος για να εργαστεί κάποιος. Ο λόγος είναι ότι δεν προνοούν τα διάφορα σχέδια που χτίζονται ή τα διάφορα νέα νοσοκομεία χώρους για τηλεφωνικά κέντρα. Υπάρχουν παραδείγματα όπου το τηλεφωνικό κέντρο βρίσκεται σε υπόγειο, δίπλα από νεκροτομείο. Από πάνω περνούν αποχετεύσεις, περνούν το ζεστό νερό του νοσοκομείου, περνά τριφασικό ρεύμα, δηλαδή μεγάλης ισχύως ηλεκτρικό ρεύμα. Υπάρχουν τηλεφωνικά κέντρα τα οποία έχουν δημιουργηθεί την τελευταία στιγμή με το να καταργηθούν τουαλέτσες και να γίνει ο χώρος των τουαλέτσων να γίνει τηλεφωνικών κέντρων. Υπάρχουν τηλεφωνικά κέντρα που δεν έχουν εξαρισμό, δεν υπάρχει φωτισμός, δεν υπάρχει ησυχία, διότι όπως ξέρετε ένα τηλεφωνικό κέντρο θα πρέπει σε αυτό να υπάρχουν ορισμένα προδιαγραφές, δηλαδή να υπάρχει εξαρισμός, φωτισμός, να είναι ησυχία. Αυτά δυστυχώς δεν υπάρχουν σε πάρα πολλά τηλεφωνικά κέντρα της δημόσιας υπηρεσίας. Σαν κλάδος τηλεφωνητών, έχετε ωστόσο δώσει κάποια εμπίστοση χρόνου στην κυβέρνηση για να προχωρήσει στην ικανοποίηση των αιτημάτων σας. Αν δεν υπάρξει ανταπόκριση ούτε και μέσα σε αυτόν τον χρονικό περιθώριο, τι σκοπεύετε να κάνετε, θα προχωρήσετε στη λήψη δυναμικών μέτρων? Θα πρέπει να αναφέρω εδώ ότι είχαμε προγραμματισμένη προειδοποιητική 24ωρη απεργία. Κατόπιν όμως διαβουλεύσεων με την ηγεσία της ΠΑΣΙΔ, την έχουμε αναστείλει για 15 μέρες. Δείχνοντας για ακόμη μία φορά την καλή μας θέληση, έτσι ώστε να επιληθεί επιτέλους αυτό το αίτημα το οποίο έχουμε για πάρα πολλά χρόνια. Το ποτήρι έχει ξεχυλήσει. Εάν δεν υπάρξει οποιαδήποτε εξέλιξη, τότε δεν έχουμε άλλη διέξοδο από αυτόν της λήψης των δυναμικών μέτρων, που θα πρέπει, πιστεύω, να το κατανοήσουμε ότι για μας δεν είναι αυτός ο σκοπός να κάνουμε απεργία. Το έχουμε δείξει πάρα πολλά χρόνια που τα διεκδικούμε τα αιτήματα μας μέσω των διαβουλεύσεων και μέσω των διαδικασιών. Αλλά φτάνει μια στιγμή όπου δεν πάει άλλο. Και αυτή τη στιγμή έφτασε, δεν πάει άλλο. Οι τηλεφωνητές είμαστε όλοι συσπηρωμένοι και αποφασισμένοι να διεκδικήσουμε το αίτημα μας με όλα τα μέσα που έχουμε στη διάθεσή μας. Κάποιοι εργάζεστε ωστόσο σε νευραλγικά πόστα, σε νοσοκομεία. Αν παραλύσουν αυτές οι υπηρεσίες θα δημιουργηθούν τεράστια προβλήματα. Πώς θα αντιμετωπιστεί αυτό το ζήτημα? Δυστυχώς θα δημιουργηθεί χάος και εμείς προειδοποιήσαμε επανειλημμένα ότι τα νοσοκομεία ειδικά είναι ουσιώδης υπηρεσία των τηλεφωνικών κέντρων. Δυστυχώς οι αρμόδιοι πάντα θέτουν όσον αφορά οποιαδήποτε αιτήματά μας ότι είμαστε επουσιώδεις. Όσον αφορά όμως τα απεργιακά μέτρα, καταλαβαίνουν ότι είναι ζωτική σημασία ο χώρος αυτός. Να πω εδώ ότι δυστυχώς οι αρμόδιοι συνειδητά μας έχουν συνεχώς στο περιθώριο. Συνειδητά συνεχώς μας έχουν υποβαθμισμένους σε όλες τις φάσεις και των αιτημάτων μας, αλλά και σε οποιαδήποτε φάση αντιμετώπισης των τηλεφωνητών. Γιατί πιστεύετε υπάρχει αυτό, συμβαίνει αυτό? Δυστυχώς, ίσως διότι η τεράστια πλειοψηφία των μελών μας είναι άνθρωποι με ειδικές ανάγκες. Σχεδόν η μισή είναι τυφλοί και οι υπόλοιποι είναι παραπληικοί με διάφορες αναπηρίες. Αλλά δυστυχώς αυτός δεν είναι λόγος. Εμείς ζητούμε ίση μεταχείριση και ίση αντιμετώπιση και στα αιτήματά μας, αλλά και στον τρόπο εργασίας. Τίθεται δηλαδή και πρόβλημα προκατάληψης ως προς τα άτομά σας, ως προς τους τηλεφωνητές? Υπάρχει κάποιο είδους προκατάληψη, πιστεύω. Είναι ίσως η άσχημη νοοτροπία που έχουμε εδώ στην Κύπρο. Εδώ για να πω ότι λόγω του ότι έχει ψηφιστεί κάποιος νόμος για τη θέση τηλεφωνητή να προσλαμβάνονται άτομα όπως τυφλοί ή με αναπηρίες, αυτόν ίσως έχει δώσει ένα μήνυμα ότι ο τηλεφωνητής είναι επάγγελμα το οποίο
δεν είναι και τόσο άξιο, αλλά εδώ θα πω εμείς που εργαζόμαστε ως τηλεφωνητές, είναι επάγγελμα το οποίο μπορεί να εξασκήσει εισάξια με ένα αρτιμελή και πολλές φορές καλύτερα οποιοδήποτε ή τυφλός είναι άπειρος. Γι' αυτόν τον λόγο έχουν αυτές οι θέσεις δοθούν σε αυτούς τους ανθρώπους. Αλλά εκτελούμε τα καθήκοντα μας πάρα πολύ καλά. Πιστεύουμε στην αξία της εργασίας μας. Είμαστε ένα επάγγελμα το οποίο δεν είναι βοηθητικό, αλλά πρωτεύον. Είμαστε ο συνδετικός κρίκος μεταξύ κοινού και δημοσίων υπηρεσιών. Άρα τα προσόντα τα κατέχουμε, διότι είμαστε όλοι προσοντούχοι για τη θέση αυτή την οποία κατέχουμε. Εκτελούμε και άλλη γραφειακή εργασία σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Άρα πιστεύουμε ότι είναι ορθό και δίκαιο το αίτημα μας. Και εδώ να πούμε ότι το αίτημα μας στηρίζεται και από την Πασίδη, από την ηγεσία της Πασίδη. Ακριβώς αυτό θα ρωτούσα. Ανήκετε στην Πασίδη. Από πλευράς Πασίδη υπάρχει στήριξη και ποια είναι και η θέση, αν υπάρχει θέση, σε ό,τι αφορά την πιθανότητα λήψης δυναμικών μέτρων? Από την Πασίδη υπάρχει στήριξη. Διαφορετικά δεν θα κατάθεταν το αίτημα μας στη διαδικασία της ΜΕΠ προς συζήτηση με στον επίλυση. Άρα από τη στιγμή που το έχουν καταθέσει, αυτό φανερώνει αυτοβάδικτα ότι υπάρχει στήριξη και υποστηρίζει το αίτημα μας. Είμαστε σε συνεχή διαβούλευση με την ηγεσία της Πασίδη και έχουμε συμφωνήσει να δώσουμε αυτήν την αναστολή, τη 15ημερη αναστολή, με στόχο να συναντηθούμε στην Εξυπουργική Επιτροπή, να συζητηθεί το αίτημα μας έτσι ώστε να επιλυθεί. Η απόφαση για λήψη δυναμικών μέτρων θα πάρθει μέσα από μια συνέλευση ή ήδη επειδή έχει ληφθεί και έχει ανασταλεί θα προχωρήσετε αμέσως στην εφαρμογή τους? Η απόφαση έχει ήδη πάρθει από έκτακτη Γενική Συνέλευση των μελών του κλάδου και εδώ να πω ότι ήταν ομόφωνη. Όλα τα μέλη μας έχουν ψηφίσει πανψηφί σε μυστική ψηφοφορία υπέρ της λήψης δυναμικών μέτρων. Άρα δεν χρειάζεται οποιαδήποτε άλλη έγκριση από την πλευρά των μελών μας. Εμείς έχουμε δώσει αυτήν τη 15ημερη αναστολή σε ένδειξη καλής θελήσεως. Εάν όμως δεν έχουμε οποιαδήποτε εξέλιξη, τότε θα προχωρήσουμε. Δεν έχουμε πλέον άλλων περιθώριων. Επειδή καμιά φορά οι επαφές με τους αρμόδιους υπουργούς βοηθούν, σκοπεύετε μήπως να συναντήσετε τον Υπουργό Οικονομικών ή κάποιον άλλον υπουργό που εμπλέκεται σε αυτό το ζήτημα? Ναι, η πίστοση χρόνου που έχουμε δώσει είναι διότι είμαστε σε αναμονή για σύγκληση εξυπουργού επιτροπής. Ναι. Στην οποία επιτροπή είναι σίγουρα ο Υπουργός Οικονομικών που ηγείται αυτής της επιτροπής. Και περιμένουμε ότι εντός των ημερών θα έχουμε σύγκριση αυτής της Επιτροπής. Να πω εδώ ότι όχι μόνο τα μέλη μας είναι και πιεστικά προς εμάς του Συμβουλίου. Έχουμε καθημερινώς επαφή μαζί τους, διότι είμαστε και στα τηλέφωνα και νιώθουμε την πίεση στα Συμβούλιο. Όχι μόνο δεν χρειάζεται να πάρουμε άλλη απόφαση, αλλά είμαστε συνεχώς σε πίεση, γιατί ήδη κατά τη γνώμη των μελών μας, της πλειοψηφίας των μελών μας, είμαστε και καθυστερήσαμε και κάπως. Μάλιστα. Να λάβουμε κάποια μέτρα. Μάλιστα. Κύριοι, σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας απόψε. Να είστε σίγουροι πως ο λόγος θα παρακολουθεί τις εξελίξεις γύρω από το θέμα που σας απασχολεί. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ. Τηλεφωνητές του Δημοσίου κατέβασαν σήμερα τα ακουστικά. Για 2 ώρες, από τις 10 μέχρι τις 12 το πρωί, τα τηλεφωνικά κέντρα όλων των κρατικών υπηρεσιών, συμπεριλαμβανομένων και των νοσοκομείων, τέθηκαν εκτός λειτουργίας. Αποτέλεσμα της δύωρης τάσης εργασίας των τηλεφωνητών ήταν να σημειωθεί αναστάτωση, ειδικότερα σε νευραλγικές υπηρεσίες, όπως είναι τα νοσηλευτήρια, αλλά και καθυστέρηση στην εξυπηρέτηση του κοινού σε άλλα κυβερνητικά γραφεία. Τηλεφωνητές πραγματοποίησαν πικετοφορία έξω από το Προεδρικό, το Υπουργείο Εργασίας, το Γενικό Νοσοκομείο Λευκωσίας και το Νοσοκομείο Αθαλάσσας, διεκδικώντας την ικανοποίηση των αιτημάτων τους. Εκφράζουμε τη διαμαρτυρία μας με αυτήν τη στάση συνεργασίας που κάνουμε σήμερα τη δίωρη και ελπίζουμε, αναμένουμε ότι η κυβέρνηση επιτέλους θα μας απαντήσει στο αίτημα μας για μισθολογική αναβάθμιση στις κλίμακες 257. Σε περίπτωση που δεν υπάρξει ανταπόκριση από πλευράς κυβέρνησης, οι τηλεφωνητές δηλώνουν αποφασισμένοι να κλιμακώσουν τα δυναμικά μέτρα. Η Κεντρική Υπηρεσία Εκλογών με ανακοίνωσή της υπενθυμίζει ότι οι υποψηφιότητες για την εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας θα υποβληθούν
στρατηγική αναβάθμιση στην κλίμακα Α2, 5 και 7 που εκκρεμεί ενώπιον της Μεικτής Επιτροπής Προσωπικού. Ο γραμματέας του Κλαδικού Συμβουλίου Τηλεφωνητών, Μάριος Κουλούμας, δήλωσε ότι οι τηλεφωνητές θα περιμένουν έως την επόμενη εβδομάδα και αν δεν υπάρξει θετική ανταπόκριση στο αίτημα, θα προχωρήσουν σε απεργιακά μέτρα. Η κυβέρνηση να σεβαστεί αυτή τη συμφωνία με υπόγραψε που έλεγε ότι θα το αντικρίσει το αίτημα μας. Και αυτή τη στιγμή από το 1988 εμείς έχουμε ανταποκριθεί, είμαστε προσοντούχοι, χωρίς να γίνει ανάλογη μισθολογική αναβάθμιση. Εξωτερικές ειδήσεις στη συνέχεια. Το κουρδικό πρόβλημα συζητήθηκε. Από τη Σίλια Παπαπέτρου. Η πρόταση της κυβέρνησης που αφορά 2 θέσεις προαγωγής στην κλίμακα Α7, διαγραφή του διπλού σταυρού που ισχύει για 2 θέσεις τηλεφωνητής στις κλίμακες Α1, Α2, Α5 και δημιουργία 2 πρόσθετων θέσεων στις κλίμακες Α1, Α2 και Α5 δεν έγινε τελικά δεκτή από τους τηλεφωνητές μέλη της Πασιδή. Στη σημερινή έκτακτη γενική συνέλευσή τους και ύστερα από ψηφοφορία, οι τηλεφωνητές αποφάσισαν να κατέλθουν σε παόριστον απεργία. Σύμφωνα με τον γραμματέα του κλάδου τηλεφωνητών Μάριο Κουλούμα, η πρόταση της κυβέρνησης ικανοποιεί 2 από τους 68. Αυτά που μας δίνει η κυβέρνηση είναι τίποτα μπροστά στα αιτήματα μας. Να εξάρτητα να ενημερώσω ότι επειδή λέγονται αρκετά ότι θα πάμε ίσως κάποτε όλοι στην κλίμακα Α7, αυτό δεν μπορεί καν να το εγγυηθεί. Ο κύριος Κουλούμας παρουσιάστηκε ωστόσο αισιόδοξος για μια νέα βελτιωμένη πρόταση. Υπάρχει συμφωνία μεταξύ Πασιδή και κυβέρνηση ότι αν δεν επιληθούν τα 4 θέματα των κλάδων που υπάρχουν στην Υπουργική Επιτροπή, δεν μπορεί να προχωρήσει η συζήτηση για κρατικό μισθολόγιο. Η ημερομηνία της επαόριστον απεργίας θα αποφασιστεί από κοινού με την ηγεσία της Πασιδή. Για την αθλητική επικαιρότητα μαζί μας στο στούντιο ο συνάδελφος. Γκοκριτσάνη στην περιοχή, Γκοκριτσάνη πάντα, θα κάνει το σούντ εκεί ο Ξούρουπας, η μπάλα out. Ευαγόρας Χριστοφή θα κάνει την παγιά για τον Ξούρουπα, Ξούρουπας πάντα, θα πετάξει την παγιά για τον Γκοκριτσάνη, το σούτ αδύναμο έξω. Ο Αλεξάνδρου άφησε όμορφα για τον Μάρκου, το σούτ από τον Μάρκου και μεγάλη ευκαιρία θα χαθεί για τον πεζοπορικό. Ξούρουπας μπροστά για τον Γκοκριτσάνη. Γκοκριτσάνη θα κάνει τη σέντρα, διώχνει ο Γιώργος Κωνσταντίνου, Σαβίδης το σούτ, θα αποκρούσει ο Σάββας Κωνσταντίνου. Καϊάφας για τον Χρυσάνθου. Γκοκριτσάνη όμορφα για τον Καϊάφα, Καϊάφας θα περάσει, Καϊάφας για τον Ξούρουπα, το σούτ από τον Ξούρουπα, η μπάλα έξω. Καλή προσπάθεια για την Ομόνια. Τούτιτς, Ξούρουπας, ξανά για τον Τούτιτς, Τούτιτς που προσπάθησε να βρει τον Γκοκριτσάνη, μπαίνει στη φάση ο Ξούρουπας, νέο σούτ από τον Ξούρουπα και πάλι άστοχο. 15ο λεπτό, Αυξέντη εκτελεί το φάουλ. Η κεφαγιά από τον Λάκκου Αλεξάνδρου, νέα κεφαγιά, η μπάλα στα χέρια του Χαρίτου. Εκτελέστηκε το κόρνερ, η μπάλα στον Καϊάφα, Καϊάφας απευθείας στο σούτ, θα αποκρούσει τελικά ο Κωνσταντίνου. Σαβίδης, αλλάζει παιχνίδι, Κάντιλος, Τούτιτς, Καϊάφας θα κάνει μια όμορφη μπαγιά, ο Ξούρουπας θα κάνει το πλασέ, ο Κωνσταντίνου θα αποκρούσει. Η καλή ευκαιρία για την Ομόνια. Τούτιτς, Σαβίδης ξεμαρκάρεται, θα κάνει μια μπαγιά για τον Γκοκριτσάνη, Γκοκριτσάνη πλασάρει, ο Σάββας Κωνσταντίνου θα διώξει σε κόρνερ. Κάντιλος έκανε τη σέντρα, Κωνσταντίνου δεν μπόρεσε να πάρει την μπάλα, όμως τελικά μαζεύει με δεύτερη προσπάθεια. Τούτιτς, Σάκης, η μπροστινή μπαγιά για τον Γκοκριτσάνη, δεν μπόρεσε να κοντρολάρει και βγήκε ο Κωνσταντίνου για να μαζέψει την μπάλα. Καϊάφας, ξανά για τον Κάντιλο, η σέντρα από τον Κάντιλο, η μπάλα δεν απομακρύνεται, Κωνσταντίνου διώχνει με γροθιές, το σούτ από πολύ μακριά από τον Γκοκριτσάνη έξω. Αλεξάνδρου θα κερδίσει, Αλεξάνδρου πάντα, έχει μπροστά του τον Ευαγόρα τον Χριστοφή, βρίσκει τον Μοψίλοβιτς, απευθείας στο σούτ έξω. Κλίμης Αλεξάνδρου. Σαβίδης κερδίζει την μπάλα. Σαβίδης βρίσκει χώρο και προωθείται. Σαβίδης πάντα ανοίγει για τον Κάντιλο. Η σέντρα από τον Κάντιλο, η μπάλα θα περάσει, θα φτάσει στο Ξούρουπα, Ξούρουπας και γκολ. 1-0 για την Ομόνια από τον Πανίκο Ξούρουπα.
Η Ομόνοια καταφέρνει να ανοίξει το σκορ στο 14ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Ήταν ο Σαββίδης που έκανε την όμορφη προσπάθεια κάτω από το κέντρο του γηπέδου, πέρασε, έκανε την καταμέτωπη επίθεση, έδωσε στον Κάντιλο, έκανε τη σέντρα, η μπάλα έφτασε στον Ξούρουπα που με δυνατό σουτ πέτυχε το 1-0 για την Ομόνοια. Σταυρινός με τον Ευαγόρα, καλύπτει ο Ευαγόρας, κάνει ένα γύρισμα, Κωνσταντίνου διώχνει εκεί που είναι ο Λάρκου. Λάρκου θα κάνει μια σέντρα, Χαρίτου βγαίνει και μαζεύει μπροστά από τον Αλεξάνδρου. Φλόρος Νικολάου για τον Βουκίσεβιτς και αυτός για τον Μομψίλοβιτς. Μομψίλοβιτς θα κάνει τη σέντρα, Σταυρινός πήρε μια κεφαγιά, η μπάλα έξω. Φλόρος Νικολάου για τον Βουκίσεβιτς. Βουκίσεβιτς έξω από την περιοχή, θα σουτάρει στα χέρια του Χαρίτου. Μαλέκος είναι 5 με 3. Η μπαγιά για τον Κοκριτσάνη. Κοκριτσάνη έξω από την περιοχή, θα σουτάρει στα χέρια του Κωνσταντίνου. Λάρκου. Λάρκου για τον Μάριο τον Κωνσταντίνου. Σέντρα από τον Μάριο τον Κωνσταντίνου. Μοψίλοβιτς, η κεφαγιά έξω. Σταυρινός έκανε μια μπαγιά. Η μπάλα στον Φλόρο τον Νικολάου. Δυνατό το σουτ, πολύ καλό σουτ. Η μπάλα τελικά out. Θα κάνει τελικά τη σέντρα ο Μοψίλοβιτς. Διώχνει ο Σάκης, η μπάλα στο Γιώργο τον Κωνσταντίνου. Δυνατό το σουτ. Χαρίτου απομακρύνει και θα μαζέψει με δεύτερη προσπάθεια. Βουκίσεβιτς έτοιμος, εκτελεί αυτό το φάουλ. Έδιωξε ο Παναγιώτου. Μοψίλοβιτς, πολύ καλό σουτ. Η μπάλα και πάλι έξω. Φλόρος Νικολάου εκτελεί το φάουλ για τον Πεζοπορικό. Η κεφαγιά από πολύ κοντά. Φλόρος Νικολάου εκτελεί το φάουλ για τον Πεζοπορικό. Απομακρύνεται η μπάλα, φτάνει στον Μοψίλοβιτς. Μοψίλοβιτς στην περιοχή, ψάχνει για χώρο, κάνει το σουτ. Διώχνει ο Ευαγόρας, γίνεται μελέ. Η μπάλα τελικά θα απομακρυνθεί σε πλάγιο. Καϊάφας στην μπροστινή μπαγιά. Ξούρουπας και Κάντιλος. Κάντιλος προωθείται. Κάντιλος πλασάρει και βγάζει την μπάλα out. Γκοκριτσάνη θα ξεφύγει από τον Μοψίλοβιτς. Γκοκριτσάνη πάντα μπερδεύεται. Κρατάει όμως πάντα την μπάλα. Γκοκριτσάνη θα κάνει το σούτ στα χέρια του Κωνσταντίνου. Γιώργο Σαββίδη, η Ομόνοια κέρδισε σήμερα, αλλά παραμένει 5 βαθμούς μακριά από την κορυφή. Ποιοι μπορεί να είναι οι στόχοι της μέχρι το τέλος του πρωταθλήματος? Νομίζω ότι οι στόχοι της Ομόνοιας από εδώ και μπρος πιστεύω ότι πρέπει να είναι σίγουρα το κύπελλο και να κερδίσει όλα τα παιχνίδια που έχουν απομείνει. Τώρα, εσύ επανήλθες στην ομάδα μετά από πολύ καιρό. Τι ήταν αυτό που σε κράτησε μακριά από την 11η της Ομόνοιας? Θα προτιμήσω να μην μιλήσω γι' αυτό. Έκανες κάποιες δηλώσεις σε αθηναϊκές εφημερίδες όταν πήγες πρόσφατα στην Ελλάδα ότι από του χρόνου θα ήθελες να γυρίσεις στην ΑΕΚ. Ευσταθούν αυτές οι δηλώσεις? Ναι, είναι αλήθεια ότι έκανα αυτές τις δηλώσεις, αλλά πιστεύω ότι αυτές τις έκανα πριν να φύγω. Την Πέμπτη. Φεύγα Παρασκευή για Ελλάδα, τις έκανα Πέμπτη. Αλλά πιστεύω ότι αυτή η αγάπη που υπάρχει στο άτομο μου στην Ελλάδα είναι κρίμα να χαθεί, διότι κακά τα ψέματα μπορεί να πάει να κάνεις να πας στην ΑΕΚ, να μην έχει μια καλή χρονιά και να χαθεί αυτή η έγκλη που απόκτησα εκεί. Με άλλα λόγια, θα είσαι και του χρόνου στην Ομόνοια? Θα δούμε. Εγώ θέλω, αν το θέλει και η Ομόνοια, θα φανεί. Υπάρχει περίπτωση μεταγραφής σε κυπριακή ομάδα? Αφού σας είπα, εγώ το θέλω να μείνω στην Ομόνοια. Αν θέλει και η Ομόνοια, αυτό θα φανεί. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Όταν δεν έχεις τον κλασικό center for, σίγουρα έχεις πρόβλημα. Δηλαδή, μπορεί να πω όταν δεν έχεις τους κλασικούς επιθετικούς, διότι κακά τα ψέματα ο Πεζοπορικός φέτος στερείται τον κλασικό center for. Ήταν αυτός ο λόγος που η ομάδα έμεινε πίσω από την βαθμολογική θέση που θα ήθελε? Ήταν ένας από τους λόγους που έμεινε πιο πίσω. Πιστεύω ότι είναι ότι δεν είχαμε πολυφωνία στην επίθεση. Γι' αυτό πιστεύω ότι είναι βασικό σε μια ομάδα όταν δεν έχει παίχτες κλάσεως μπροστά και ειδικά ξένους ποδοσφαιριστές αξίας, τότε σίγουρα μειονεκτεί από τις άλλες ομάδες. Βλέπουμε ότι οι ομάδες που πρωταγωνιστούν φέτος στο πρωτάθλημα είναι ομάδες οι οποίες διαθέτουν μια παίχτες εγνωσμένης αξίας στη δύναμη πυρός. Με πεζοπόρο τμήμα της αστυνομίας.
Έχουμε ξαναπεί ότι η αστυνομία είναι θεματοφύλακας του νόμου και της τάξης, είναι η ασφάλεια των πολιτών μας, είναι το δόρυ του νόμου και η ασπίδα της κοινωνίας κατά της παρανομίας. Προηγήθηκε αξιωματικός κρατώντας το λάβαρο της δύναμης, πλαισιούμενος από 5 ένοπλους παραστάτες. Ακολουθεί ανώτερος αξιωματικός της δύναμης, πλαισιούμενος από μικρό επιτελείο της αστυνομίας. Και τώρα διέρχονται μπροστά από την εξέδρα των επισήμων τα νιάτα της αστυνομίας. Το γυναικείο τμήμα, οι αστυνομικοί είναι συνοτεπιβλητικό παράστημα, δίνουν ξεχωριστό χρώμα και ιδιαίτερο παλμό στην παρέλαση. Τις ακολουθούν σε άψογο σχηματισμό και λεβέντικο βηματισμό οι σπουδαστές της Αστυνομικής Ακαδημίας. Τα νέα βλαστάρια, το νέο αίμα της αστυνομίας μας. Οι αυριανοί φύλακες του νόμου και της τάξης. Ακολουθεί σε άψογο σχηματισμό ομάδα ειδικών αποστολών της αεροπορικής πτέρυγας της αστυνομίας και ένοπλο τμήμα του ειδικού αντιτρομοκρατικού ουλαμού της μηχανοκίνητης μονάδας άμεσης δράσης, της ΜΑΝ. Η ομάδα ειδικών αποστολών αποτελείται από άριστα εκπαιδευμένα μέλη της αστυνομίας, τα οποία αναλαμβάνουν την εκτέλεση εξειδικευμένων επιχειρήσεων σε ξηρά, σε θάλασσα, σε αέρα. Τα μέλη του ειδικού αντιτρομοκρατικού ουλαμού της μονάδας με επικεφαλής αξιωματικών φέρουν επιβλητικές μαύρες στολές επιχειρήσεων και εξοπλισμό σύγχρονης τεχνολογίας κατάλληλο για τη διεξαγωγή ειδικών αστυνομικών επιχειρήσεων. Η άψογη εμφάνιση και το επιβλητικό παράστημα των ανδρών της ΜΑΔ προκαλούν σίγουρα έντονη συγκίνηση, σκορπούν ρίγη θαυμασμού και περηφάνειας στα πλήθη που βρίσκονται εδώ και παρακολουθούν τη στρατιωτική παρέλαση. Αυτή τη στιγμή οι περίπταντες... Νεκρά θα παραμείνουν τα τηλεφωνικά κέντρα του Δημοσίου την ερχόμενη Πέμπτη, καθώς οι τηλεφωνητές κατέρχονται σε 24ωρη απεργία. Οι κινητοποιήσεις των τηλεφωνητών έχουν σαν στόχο την επίτευξη δύο βασικά στόχων, που είναι πρώτον η αναβάθμιση των κλιμάκων τους από 1-2-5 που είναι σήμερα στις κλίμακες Α2-5-7. Στόχος επίσης είναι να πιεστεί η κυβέρνηση ώστε να προσλάβει τηλεφωνητές για την κάλυψη υπηρεσιακών αναγκών που υπάρχουν, κυρίως στα νοσοκομεία. Εκπρόσωπος των τηλεφωνητών δεν απέκτησε τη λήψη δυναμικότερων μέτρων με επαόριστον απεργία εάν εντός 2 εβδομάδων δεν υπάρξει καμία ανταπόκριση στα αιτήματα του κλάδου. Εάν δεν δοθεί ικανοποιητική λύση στα αιτήματα μας, τιμάται η δουλειά αυτών των ανθρώπων. Η σημερινή 24ωρη απεργία των τηλεφωνητών έφερε και πάλι στο φως τα προβλήματα και τα αιτήματά τους. Είναι μαζί μας στο στούτιο γραμματέας του κλάδου τηλεφωνητών, Μάριος Κουλούμας. Κύριε Κουλούμα, να σας καλωσορίσω στο στούτιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορούν να λειτουργήσουν οι δημόσιες υπηρεσίες χωρίς τηλεφωνητές? Διότι υπήρξε μία ανακοίνωση του Υπουργείου Οικονομικών, την οποία βλέπω ότι έχετε και μπροστά σας, η οποία λέει ότι η εγκατάσταση εξοπλισμού σύγχρονης τεχνολογίας εξ αντικειμένου πλέον υποβάλλει τη μείωση του αριθμού των τηλεφωνητών, και αντιλαμβάνομαι ότι σε κάποια φάση θα σας πούνε ότι δεν χρειάζεστε. Αυτή είναι η θέση και η πολιτική των κυβερνώντων αυτή τη στιγμή. Εμείς πιστεύουμε ως κλάδος τηλεφωνητών ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει το σύστημα χωρίς τον ανθρώπινο παράγοντα που είναι ο τηλεφωνητής. Βεβαίως δεν είμαστε ενάντια στην τεχνολογική εξέλιξη, δεν είμαστε ενάντια στην αυτοματοποίηση, αλλά αυτή η αυτοματοποίηση μπορεί μόνο να λειτουργήσει εφόσον υπάρχει τηλεφωνητής. Για να φέρω κάποιο παράδειγμα, στη δημόσια υπηρεσία υπάρχουν πολλά τμήματα και υπηρεσίες που σκοπό έχουν την εξυπηρέτηση των πολιτών. Αυτή είναι και η αποστολή της δημόσιας υπηρεσίας. Χωρίς τηλεφωνητή, κάποιος πολίτης ο οποίος θα ήθελε να εξυπηρετηθεί δεν θα μπορούσε, εκτός αν έκανε 100 τηλέφωνα την ημέρα, μέχρι να βρει τον λειτουργό ο οποίος θα τον εξυπηρετήσει. Ενώ ο τηλεφωνητής, γνωρίζοντας τα της υπηρεσίας του, μπορεί κάλλιστα να το συνδέσει άμεσα και να εξυπηρετηθεί το τάχιστο και να τελειώσει. Άρα ναι στην αυτοματοποίηση, ναι στην τεχνολογική εξέλιξη, αλλά με τον τηλεφωνητή παρόν για την καλύτερη λειτουργία της δημόσιας υπηρεσίας και την εξυπηρέτηση του κοινού. Να θέσω ένα παράδειγμα. Τοποθετήθηκε, αντιλαμβάνομαι, πρόσφατα στο Γενικό Νοσοκομείο της Λευκωσίας σύγχρονος τηλεφωνητής, σύγχρονη τεχνολογία στα τηλέφωνα. Εκεί χρειάστηκε να μειωθούν οι τηλεφωνητές ή σας επευλήθη η μείωση των
τηλεφωνητών. Στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκωσίας έχει μειωθεί οι τηλεφωνητές κατά 3 λόγω του ότι έχουν αφιβρετήσει κάποιοι συνάδελφοι και το Υπουργείο αρνείται, εφόσον έχει καταργήσει 16 θέσεις τηλεφωνητών, να αναπληρώσει αυτές τις αφιβρετήσεις. Και εργαζόμαστε υπεροριακά για να καλύψουμε αυτές τις ανάγκες. Εφόσον δεν υπάρχει ανάγκη, πώς νοείται να εργάζεται κάποιος υπεροριακά για να καλύψει αυτές τις ανάγκες? Άρα είναι αυταπόδεικτες και νομίζω κοροϊδευόμαστε αν λέμε ότι δεν υπάρχουν ανάγκες. Άρα γιατί η κυβέρνηση μας πληρώνει υπερορίες για να καλύπτουμε τα κενά που υπάρχουν. Επίσης, επί της ανακοίνωσης του Υπουργείου Οικονομικού για την απεργία μας υπήρχε σήμερα, ένα συγκεκριμένο σημείο ότι εάν σας ικανοποιήσουν κάποια από τα αιτήματά σας, θα ξεσηκωθεί ολόκληρος ο δημόσιος τομέας, τέλος πάντων ένα μεγάλο μέρος του δημοσίου τομέα που βρίσκεται περίπου στην ίδια θέση μαζί σας και θα ζητήσουν, λέει, την ίδια κλίμακα περίπου 8.000 υπάλληλοι, αν κατάλαβα καλά. Κοιτάξτε να δείτε, εδώ η κυβερνητική πλευρά προδικάζει ότι 8.000 υπαλλήλοι οι οποίοι βρίσκονται στη 257 δεν θα νιώθουν άνετα εάν οι τηλεφωνητές αναβαθμιστούν στις κλίμακες αυτές και ότι αυτοί οι 8.000 θα ζητήσουν αναβάθμιση μόνο και μόνο επειδή οι τηλεφωνητές θα αναβαθμιστούν στις 257. Αυτή είναι μια νοοτροπία της κυβέρνησης, η οποία δεν μπορώ να αντιληφθώ. Έρχεται, προδικάζει αιτήματα που θα βάλουν κάποιοι υπαλλήλοι στο μέλλον και λέει ότι είναι δικαιολογημένα και για μας δεν είναι δικαιολογημένα. Και να εξηγήσω. Έγινε μια αξιολόγηση το 1981, η οποία είναι βάση αυτής της αξιολόγησης που έχουν καταταγεί διάφορα επαγγέλματα στις διάφορες κλίμακες. Η εκείνη αξιολόγηση έλεγε ότι όσοι κατέχουν απολυτήριο λυκείου, τότε οι κλίμακες που τοποθετούνται είναι οι 257. Εμείς από το 1988 κατέχουμε αυτά τα προσόντα. Είμαστε απόφοιτοι λυκείου, είμαστε προσοντούχοι, πιστεύουμε στην αξία και την ευθύνη της εργασίας μας. Άρα δικαιωματικά μας ανήκει αυτή η κλίμακα και δεν μπορούν να έρχονται να βάζουν οτιδήποτε άλλο για να δικαιολογούν το ότι δεν μας αναβαθμίζουν εμάς. Επίσης, αν μου επιτρέπετε, επί της ανακοίνωσης αυτής, εδώ λέει ότι οι τηλεφωνητές αμείβονται με 1.036 λίρες το μήνα. Αυτό είναι ένα μεγάλο ψεύδος και έχω εδώ ένα κατάσταση μισθού κάποιου συναδέλφου, την έχω φέρει μαζί μου. Βρίσκεται στην Α1 κλίμακα και λέει εδώ ότι ο ετήσιος βασικός μισθός, το χρόνο δηλαδή, παίρνει 1.384 λίρες. Και εδώ είναι η κατάσταση του μισθού του συναδέλφου Α1 κλίμακα, όπου βρίσκεται η μεγάλη πλειοψηφία των τηλεφωνητών. Πόσοι δηλαδή? Δηλαδή μιλούμε για 35 άτομα τηλεφωνητές οι οποίοι βρίσκονται σε αυτήν την κλίμακα Α1. Το Υπουργείο Οικονομικού έχει το θράσος να έρχεται προς το κοινό και να λέει ότι αμοιβόμαστε με 35 από τους πόσους? Από τους 68. Ναι. Δηλαδή είναι γελία πράγματα και έρχεται το Υπουργείο Οικονομικού και μας λέει ότι αμοιβόμαστε με 1.036 λίρες το μήνα. Εάν έπαιρναμε τέτοιο μισθό, τότε δεν θα κατεβαίναμε ούτε απεργία και θα λέγαμε και του Υπουργού ευχαριστώ. Ας μας τα δώσει αφού τα παίρνουμε. Ας μας τα δώσει και θα αναστείλουμε τις απεργίες μας. Να σημειώσω κάτι. Άκουγα το περασμένο Σάββατο στην ραδιοφωνική εκπομπή το πρόσωπο με πρόσωπο του συνάδελφου Γιάννη Καρεκλά, τον πρόεδρο της κλαδικής σας, να παραπονείτε στον κύριο Αναστασιάδη, τον πρόεδρο του Δημοκρατικού Συναγερμού, για αυτό το θέμα και να λέει μάλιστα ο κύριος Αναστασιάδης ότι έχετε απόλυτο δίκαιο. Είχαμε συνάντηση μαζί του, όπως επίσης και με όλους τους αρχηγούς των κομμάτων και με τον πρόεδρο της Βουλής. Όλοι υποστηρίζουν τα αιτήματα μας, τα οποία θεωρούν και λογικά και δίκαια. Άρα σταματάτε, προσκρούετε στην άρνηση του Υπουργείου Οικονομικών. Στην άρνηση του Υπουργείου Οικονομικών δεν είναι τώρα. Μιλούμε από 1993, όπου έχουμε αυτές τις αλλεπάλληλες κινητοποιήσεις, έχουμε πάρει υποσχέσεις. Δυστυχώς δεν έχει μέχρι σήμερα γίνει τίποτε. Επειδή θυμάμαι ξανά κινητοποιήσεις σας, τι αποτέλεσμα είχαν αυτές οι κινητοποιήσεις? Είναι εμπεγμός, κοροϊδία και με αυτήν την ανακοίνωση καταλαβαίνουμε πλέον με τι μυαλά έχουμε να κάνουμε. Δηλαδή, να υποθέσω ότι τώρα δεν θα αρκεστείτε σε υποσχέσεις για να τερματίσετε. Έχετε και γενική συνέλευση σε λίγο, αντιλαμβάνομαι. Την έχουμε κάνει γενική συνέλευση. Και το αποτέλεσμα? Και το αποτέλεσμα είναι ότι σε μεγάλη πλειοψηφία, 90% των μελών μας, έχω ψηφίσει σε μυστική ψηφοφορία για να είμαστε εντάξει με το καταστατικό της ΠΑΣΙΔΗ και με το σχετικό νόμο περί συντεχνιών, ότι εντός 2 εβδομάδων, εάν δεν επιληθούν τα αιτήματα μας, τότε θα κατέρθουμε σε επαόριστον απεργία και θα καθίσουμε έξω από το Προεδρικό Μέγαρο μέχρι οι κυβερνώντες να αντιληφθούν ότι έχουμε δίκαιο επιτέλους και να μας ικανοποιήσουν τα αιτήματα μας. Κύριε Κουλούμα, να σας ευχαριστήσω που ήσασταν μαζί μας στο στούτιο. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνέχεια τώρα στην εκπομπή μας με ειδήσεις από την αθλητική επικαιρότητα.
Της Βαρβάρας Γεωργιάδου. Σε επαόριστον απεργία θα κατέλθουν οι τηλεφωνητές στο δημόσιο τομέα εάν σε 15 ημέρες η κυβέρνηση δεν ικανοποιήσει ολοκληρωτικά τα αιτήματά τους. Αν η κυβερνητική πλευρά δεν επικοινωνήσει μαζί μας για να συζητήσουμε τα θέματα μας, εντός 2 εβδομάδων θα κατεβούμε σε επαόριστον απεργία. Βρισκόμαστε στο τηλεφωνικό κέντρο του Μακάριου Νοσοκομείου. Από τις 7:30 το πρωί, κανείς δεν υπάρχει εδώ για να απαντήσει στο τηλεφώνημά σας. Οι τηλεφωνητές του Δημοσίου κατήλθαν σε 24ωρη προειδοποιητική απεργία, διαμαρτυρώμενοι για τη μη ικανοποίηση των αιτημάτων τους. Τη μη κλίση των τηλεφωνικών κέντρων, τη συρρίκνωση βασικά, την αναβάθμιση της μισθολογικής κλίμακας και την πρόσληψη εκπαιδευμένων τηλεφωνητών. Οι τηλεφωνητές πραγματοποίησαν πορεία διαμαρτυρίας, η οποία ξεκίνησε από τα κεντρικά γραφεία της Πασιδή και κατέληξε εδώ στο Προεδρικό Μέγαρο. Οι απεργοί επέδωσαν ψήφισμα με τα αιτήματά τους στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, ενώ σχετικό ψήφισμα επέδωσαν το απόγευμα και στον Πρόεδρο της Βουλής. Για καθυστέρηση στη σήμαση των εγωπροβάτων ως μέτρο αντιμετώπισης του λαθρεμπορίου. Μάταια προσπαθούσαν σήμερα όλη μέρα να επικοινωνήσουν με τις δημόσιες υπηρεσίες. Αυτό στάθηκε αδύνατο αφού οι τηλεφωνητές της δημόσιας υπηρεσίας κατέβασαν τα ακουστικά λόγω της 24ωρης απεργίας στην οποία κατήλθαν για την ικανοποίηση των αιτημάτων τους. Ζητούμε μισθολογική αναβάθμιση, πρόσληψη προσωπικού, διότι έχουμε ανάγκες κυρίως στα νοσηλευτήρια, και τρίτον, των μη κλείσιμων κέντρων. Αποφασίσαμε με μεγάλη πλειοψηφία σε 2 εβδομάδες να γίνει επαόριστον απεργία. Και είναι κρίμα να μείνουν τα άτομα αυτά στους δρόμους και να μην μπορούν να εργοδοτηθούν. Πού θα εργαστούν αυτά τα άτομα όταν ο τυφλός δεν μπορεί να κάνει άλλο επάγγελμα εκτός το επάγγελμα του τηλεφωνητή? Θα μας βγάλουν στη ζητιανιά. Έτσι, αν δεν εξευρεθεί σύντομα λύση στο πρόβλημα, θα πρέπει να αρχίσουμε να συνηθίζουμε στο μήνυμα «Αναμείνατε στο ακουστικό σας». Στο βιβλίο του «Κατάθεση» παρέμβεψε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Γλαύκος Κληρίδης στους επικριτές του μετά την ομιλία του για τα 40χρονα της ΕΟΚΑ. Επιμένει ότι έγιναν λάθη και από δικής μας. Οι τηλεφωνητές που εργάζονται στη δημόσια υπηρεσία κατήλθαν σήμερα σε 24ωρη προειδοποιητική απεργία. Ζητούν μισθολογική αναβάθμιση στις κλίμακες Α2, Α5 και Α7, πρόσληψη νέων τηλεφωνητών και επαναλειτουργία 2 τηλεφωνικών κέντρων που έκλεισαν πέρσι. Εμείς έχουμε προσληφθεί τηλεφωνητές μέσω της δημόσιας υπηρεσίας. Το επάγγελμα μας είναι τηλεφωνητής και αυτό θα παραμείνει. Οι τηλεφωνητές κατευθύνθηκαν προς το Προεδρικό Μέγαρο, όπου επέδωσαν υπόμνημα με τα αιτήματά τους. Αργότερα αποφάσισαν ότι αν μέσα σε 15 μέρες τα αιτήματά τους δεν ικανοποιηθούν, θα κατέλθουν σε επαόριστον απεργία. Και αν μας σταματήσουν, δεν μας μένει άλλο επιλογή. Πρέπει να ζητιανεύουμε και να ζήσουμε τις οικογένειες μας. Εμείς τώρα έμειναμε 72 τηλεφωνητές και είναι απαράδεκτο που λένε ότι τα τηλεφωνικά κέντρα δεν χρειάζονται. Το Υπουργείο Οικονομικών απορρίπτει το αίτημά τους για μισθολογική αναβάθμιση, υποστηρίζοντας ότι αν ικανοποιηθεί θα υπάρξουν ανάλογες διεκδικήσεις από 8.000 υπαλλήλους που ήδη βρίσκονται στην κλίμακα Α7. Από τη σημερινή απεργία επηρεάστηκε μεν η κρατική μηχανή, αλλά δεν υπήρξαν ιδιαίτερα προβλήματα, αφού τα τηλέφωνα απαντούσαν οι υπόλοιποι δημόσιοι υπάλληλοι. Όπως τις πρώτες βοήθειες του Γενικού Νοσοκομείου Λευκωσίας. Παρακαλώ, ένα λεπτό παρακαλώ. Γιατρός Ηλιάδης, παρακαλώ, στη γραμμή 6. Ο νέος αυτοκινητόδρομος Δεκέλιας Αμοχώστου θα είναι έτοιμος μέχρι... Εκπομπή αφιερωμένη στο ράλι από τον χώρο επίχωσης, από όπου θα ξεκινήσουν αύριο και τα αυτοκίνητα για το 30ο Ράλι Κύπρος, 5ος αγώνας στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Να καλησπερίσουμε ξανά την νέα μας την ομάδα που έχει πάρει την πρώτη θέση, αφού αποχαιρετήσαμε τους προηγούμενους καλεσμένους μας. Ο Πάμπος ο Τιμοθέου, καλησπέρα Πάμπο. Ο συνοδηγός του ο Σάβας ο Λαός. Καλησπέρα. Καλησπέρα Σάβα. Ο Χριστάκης ο Θωμά. Καλησπέρα σας. Θα πάμε καλύτερα φέτος. Ελπίζω. Ελπίζω. Καλύτερα από τον Παμπό. Ελπίζω. Ο Μανώλης ο Κουλουμάς, υπεύθυνος της Cool Motorsport. Το λέω καλά, έτσι. Έτσι είναι και θα μας εξηγήσεις αργότερα τι σημαίνει αυτό. Οι καλοί μας οι συνάδελφοι, ο Νεκτάριος, ο Θωμάς και ο Λεωνίδας, που σηκώνουν πολύ μεγάλο βάρος αυτής της ενημέρωσης, όχι της απόψινής, αλλά όλων των ημερών. Και απέναντι να καλησπερίσουμε εδώ στο στούντιο το φίλο μας τον Μάριο τον Ολύμπιο. Καλησπέρα Μάριο, ο οποίος
όπου και αλλάξεις, θα το πούμε έτσι απλά Μάρη, εδώ έχεις έναν κομμάτι υδρότα, έτσι. Όλος αυτός ο χώρος περπατημένος πόσες φορές? Αρκετά χιλιόμετρα. Αρκετά χιλιόμετρα. Λοιπόν, έλα πιο κοντά εδώ και θα μας βοηθήσεις να σεριανίσουμε αυτό τον χώρο μέσα και από τις κάμερες που έχουμε στα διάφορα σημεία. Πάμε πρώτα στην κάμερα στο Γερανό. Να μας πει ο Μάριος εδώ τι βλέπουμε. Είναι όλος ο χώρος από ψηλά. Εδώ ναι, βλέπουμε όλη την περιοχή της εκκινήσεως και του λεγόμενου Rally Village, δηλαδή το χωριό του Rally. Τι έχουν κουβαλήσει εδώ οι ομάδες, Μάρη? Βλέπουμε τεράστια αυτοκίνητα εδώ. Ο κάθε χώρος στάθμευσης που ανήκει σε μια ομάδα σχεδόν έχει τα πάντα. Από δική του κουζίνα, δική του καφετέριες, τα συνεργεία των ομάδων, ακόμα και χώρους ξεκούρασης. Και φαντάζομαι ότι εκεί δεν μπορεί οποιοσδήποτε να εισέλθει, απαγορεύεται η είσοδος. Όχι, ναι, οι ομάδες επιμένουν στο να έχουν τη δική τους ασφάλεια, το δικό τους χώρο, για να μπορούν να δουλεύουν άνετα. Μάλιστα. Μπορούμε να πάμε στην ράμπα εκκίνησης, παιδιά, τώρα? Όχι τώρα. Σε κάποιο άλλο σημείο θα πάμε στη ράμπα εκκίνησης. Μάρε, είδαμε μερικά περίπτερα λίγο νωρίτερα. Θα στηθούν φαντάζομαι και άλλα περίπτερα μέχρι αύριο, ώρα έναρξης, 6 ώρα έναρξης του ράλι. Ναι, μέχρι αύριο το μεσημέρι πρέπει κανονικά να είναι όλα στημένα. Ό,τι έχει να στηθεί πρέπει να έχει τελειώσει το μεσημέρι. Και εδώ η πρόσβαση για το κοινό είναι ελεύθερη. Το περιμένουμε το κοινό να έρθει. Για αύριο η πρόσβαση είναι ελεύθερη και ο κόσμος με τα πόδια και με αυτοκίνητα. Ο δρόμος δεν θα είναι κλειστός για αύριο Πέμπτη. Ενώ Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή θα είναι κλειστός για την τροχέα. Εδώ βλέπουμε και το χώρο εκκίνησης. Εδώ ναι, είναι ο χώρος εκκίνησης και ο χώρος του τερματισμού την Κυριακή το απόγευμα. Η αυριανή πανηγυρική γιορταστική εκκίνηση, τι περιλαμβάνει? Θα φύγουν τα αυτοκίνητα χωρίς να χρονομετρηθούν, φαντάζομαι, έτσι? Ναι, χωρίς να χρονομετρηθούν. Είναι εικονική εκκίνηση. Δηλαδή για να δώσει κάποιο γιορταστικό ύφος. Τα αυτοκίνητα ενώ θα είναι παρκαρισμένα στα διάφορα σέρβις τους, θα προχωρήσουν προς το παλιό λιμάνι και θα περάσουν μέσα από το πάρφερ με ο χώρος ο οποίος παρκάρουν και θα περάσουν στην εκκίνηση. Θα εκκινήσουν ανά ένα λεπτό και θα ξαναβγούν στην εδώ επίχωση. Δεν ξέρω αν οι φίλοι τηλεθεατές με βλέπουν εδώ που κοινό, είμαστε κάπου εδώ. Κατεβαίνουμε σιγά σιγά στο στούντιο το δικό μας, προσδιορίζουμε έτσι ακριβώς το χώρο που βρισκόμαστε απόψε με τα συντριβάνια ακριβώς πίσω από το στούντιο. Πόσος κόσμος δούλεψε για να στηθεί όλο αυτό το σκηνικό εδώ, Μαρή? Αρκετός κόσμος, ο κάθε ένας για το δικό του τομέα. Και όλοι εθελοντές? Οι περισσότεροι είναι, είναι εθελοντές, ναι. Τι περιμένουμε από αυτή τη διοργάνωση? Η δικιά σου συμμετοχή σε αυτό το ράλι πορεύεται από την αγάπη για το αυτοκίνητο? Σίγουρα. Για να είσαι εθελοντής, σίγουρα ξεκινάς από αυτή την αγάπη που έχεις για αυτό που κάνεις. Και σίγουρα χωρίς αγάπη τίποτα δεν μπορείς να κάνεις. Να ευχηθούμε να πάνε όλα καλά, Μάριε. Καιρού επιτρέποντος. Θα μας βοηθήσει ο καιρός, είμαι σίγουρος. Άμα μας βοήθησε μέχρι αυτή την ώρα και δεν μας έβρεξε, παρότι πήραμε και τα μέτρα μας με τις τέντες εδώ και με την τέντα της Coca-Cola πίσω, ευχαριστούμε τον φίλο μας τον Τέλη τον Ιωαννίδη και για αυτή την βοήθεια για να βγει η εκπομπή απόψε. Να πάμε στην ομάδα της Ford, Θωμά Φραντζή. Είχαμε τη δημοσιογραφική της διάσκεψη πριν από λίγο νωρίς απόψε. Τι υπόθηκε εκεί? Πάντως δόθηκε μια καλή ευκαιρία στον κόσμο να δει από κοντά τους οδηγούς, να τους θαυμάσει, να πάρουν αυτόγραφα από τους οδηγούς, αλλά και να συνομιλήσουν μαζί τους. Πήγε ο κόσμος. Πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και στις δύο δημοσιογραφικές που πέρασα από τη Ford και τη Subaru, πραγματικά το ενδιαφέρον του κόσμου ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Πάμε να δούμε τα πλάνα από τη διάσκεψη της Ford και ο Θωμάς Φραντζής να μας ενημερώνει. Εδώ είμαστε στη Λεωφόρο Μακαρίου, έξω από τα showrooms της Ford. Εκεί όπου κατέφτασε πρώτος ο Μάρκο Μάρτιν, ο Εσθονός, οδηγός εδώ το Ford Focus, το οποίο θαύμασαν, ήθελαν να αγγίξουν εκεί, μικροί μεγάλοι, παιδιά. Να δέστε εδώ με πόσο θαυμασμό βλέπουν το αυτοκίνητο, τους πιτσιρικάδες με τις μηχανές, τις φωτογραφικές.
πάντα πλάνα από τη δημοσιογραφική διάσκεψη που προηγήθηκε πριν από λίγο. Ο οδηγός ούτε συνοδηγός. Όχι, αλλά πολλά βλέμματα δεστραμμένα και στην κοπελίτσα. Και εδώ είναι ο Κάρλος Σάινθ, ο Ισπανός. Μιας και είμαστε ποδοσφαιρικοί, να πούμε ότι η χόμπι του είναι το ποδόσφαιρο. Χόμπι του είναι το ποδόσφαιρο. Είπε και ποια ομάδα είναι ή δεν είπε? Όχι, δεν αναφέρθηκε εκεί. Έτσι. Νομίζω ο Θωμά παίζει στη Ρεάλ για χόμπι. Και εδώ είναι ο Μάρκο Μάρτιν, ο Εσθονός που είπαμε νωρίτερα. Τα λένε μεταξύ τους οι οδηγοί της ομάδας της Ford. Και βλέπουμε, Σάβα, είναι κατάμεστη αίθουσα. Ο χώρος εκεί του showroom. Και εδώ έγινε η παρουσίαση των οδηγών. Εδώ είναι ο Ισπανός, Κάρλι Σάινθ, τα χειροκροτήματα, τα περισσότερα στον Κόλιν Μακρέι. Πρώτος πέρσι στο Ράλι Κύπρος, όπως και να το κάνουμε. Είδα στραμμένα τα βλέμματα στο Σκοτσέζο οδηγό. Δεν έγιναν κάποιες δηλώσεις να σημειώσουμε εδώ από τους οδηγούς της Ford. Έγινε απλά παρουσίαση της ομάδας. Παρουσίαση και ευκαιρία για να έρθει σε επαφή ο κόσμος μαζί τους. Εδώ είναι ο νεαρός ο Φρανσουάν Ντουβάλ, ο Βέλγος, και ο Μάρκο Μάρτιν μπροστά σε πρώτο πλάνο. Και από εδώ και πέρα τα αυτόγραφα. Βλέπουμε εδώ του ειδικά τους μικρούς με πόση αγωνία περιμένουν να πάρουν το αυτόγραφό τους. Κόλιν Μακρέι, δεύτερος το 2000, πρώτος το 2001. Αλλά φέτος, Λεωνίδα, δεν πάει καλά, έτσι? Όχι πολύ καλά. Ήταν και αγώνες στην άσφαλτο που δεν βόλευαν και τόσο το αυτοκίνητο. Είχε και ένα μικρό τραυματισμό στην Κορσική. Ελπίζει όμως ότι το Ράλι Κύπρου θα τον βοηθήσει να ξεκινήσει πραγματικά τη χρονιά του φέτος. Αγαπητέ Χριστάκη, εμείς πότε θα κάνουμε τη διάσκεψη μας? Ελπίζουμε πολύ σύντομα μετά το ράλι. Μετά το ράλι. Αν πάμε καλά. Αν πάμε καλά. Καλά, έθεσα την ερώτηση έτσι για να δούμε τι γίνεται με τα μεγάλα αστέρια και έπιανε εξαπρόπτου. Και σε έπιασα εξαπρόπτου. Βέβαια, ευθύνεται και η μη προβολή στην Κύπρο των Κυπρίων οδηγών για να μην έχουμε, εντάξει, όχι παρόμοιες εικόνες, αλλά τουλάχιστον αυτό το ενδιαφέρον προς τους Κύπριους οδηγούς. Πιστεύεις ότι θα έρθει η ώρα που θα καταφέρουμε να έχουμε, να προκαλέσουμε, να κεντρήσουμε το ενδιαφέρον, να μην τρέχουν οι πιτσιρικάδες τόσο πολύ τους ξένους, αλλά να τρέχουν και λίγο τους δικούς μας? Δυστυχώς στην Κύπρο δεν νομίζω να έχουμε τέτοια ευκαιρία και, ούτε στο μέλλον ούτε είχαμε ποτέ μας μέχρι στιγμής. Φυσικά με την εξέλιξη που κάνουμε σαν οδηγοί στην Κύπρο αυτή τη στιγμή, εντάξει, δεν μπορούμε να φτάσουμε στα επίπεδα των ξένων οδηγών του παγκόσμιου πρωταθλήματος, αλλά ελπίζω πολύ σύντομα να δοθούν καλύτερες ευκαιρίες στους Κύπριους οδηγούς και να καταλάβουν διάφοροι χρηματοδότες ότι ναι, υπάρχει και ο Κύπριος οδηγός που πρέπει να τον βοηθήσουμε για να μπορέσει να εξελιχθεί. Σαν εμένα φέτος μου δίνεται ευκαιρία να τρέξω με έναν WRC Subaru. Και είναι η πρώτη φορά, έχω την εντύπωση, που ο Κύπριος οδηγός τρέχει με ένα τέτοιο αυτοκίνητο στο Ράλι Κύπρος, έτσι? Ναι, είναι η πρώτη φορά μέχρι στιγμής και ευχαριστώ για αυτόν την ομάδα μου, την Cool Motorsports, και ελπίζω να καταφέρουμε να φέρουμε έναν καλό αποτέλεσμα με το αγωνιστικό που θα τρέξουμε αυτή τη χρονιά. Φυσικά δεν υπολογίζουμε να φτάσουμε στα επίπεδα, όπως είπα προηγουμένως, τους ξένους οδηγούς, αλλά έναν καλό αποτέλεσμα νομίζω θα το φέρουμε, αν όλα πάνε καλά. Μάλιστα. Μανώλη, εφόσον άνοιξε το θέμα της ομάδας ο Χριστάκης, πες μας πώς λειτουργεί
αυτό το σύστημα της Cool Motorsport? Η Cool Motorsport τι ακριβώς κάνει? Τα τελευταία 2 χρόνια έχει ξεκινήσει μια δουλειά πάνω σε καθαρά επαγγελματική βάση. Και ο σκοπός είναι για να δοθεί όχι μόνο η ευκαιρία στο Χριστάκη, αλλά και σε άλλους Κύπριους οδηγούς, οι οποίοι μέσω αυτής της αγωνιστικής ομάδας, η οποία εργάζεται σε επαγγελματική βάση, σίγουρα όμως πάνω σε κυπριακά δεδομένα και όχι πάνω σε καθαρά εργοστασιακά δεδομένα, τα οποία βλέπουμε στο εξωτερικό και os βλέπουμε που έρχονται εδώ στον αγώνα των δικών μας, αλλά τουλάχιστον να είμαστε κάπως πιο εξελιγμένοι από τις ερασιτεχνικές ομάδες τις οποίες είχαμε τόσο όλον αυτόν τον καιρό. Όλα εξαρτώνται από εσάς, δηλαδή τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μέσω αυτής της εκπομπής θέλω να ευχαριστήσω την Lumière που δίδεται η ευκαιρία σε οδηγούς και χρηματοδότες να προβληθούν και να κεντρήσουν το ενδιαφέρον και σε άλλους νέους χρηματοδότες και οδηγούς, γιατί το άθλημα του αυτοκινήτου είναι από τα πιο ευγενή αθλήματα που υπάρχουν στον κόσμο. Ξοδεύονται εκατομμύρια λίρες πάνω στο άθλημα του αυτοκινήτου και για αυτόν τον λόγο θα πρέπει και οι διάφοροι φορείς, τόσο και οι διάφοροι ανθρώποι οι οποίοι επηρεάζουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, κατά κάποιον τρόπο να βοηθήσουν, ούτως ώστε να έχουμε καλύτερες μέρες στο άθλημα μας. Πιστεύω ότι η Cool Motorsport φέτος έχει να επιδείξει έναν αυτοκίνητο πλήρως προετοιμασμένο παγκοσμίου επίπεδου. Το μόνο αρνητικό σε αυτήν την συμμετοχή μας δεν είναι οι ικανότητες του οδηγού, γιατί πιστεύουμε στις ικανότητες του οδηγού, του Χριστάκη του Θωμά, αλλά στη σειρά εκκίνησης, στην οποία είμαστε αναγκασμένοι να συνεχίσουμε, να ξεκινήσουμε δηλαδή με τον αριθμό 52 και να συνεχίσουμε με αυτόν τον αριθμό, χωρίς να μας δίδεται η ευκαιρία να οδηγήσει το αμάξι σε κάπως καλύτερες επιφάνειες, που θα του στερήσει σίγουρα το δικαίωμα να διεκδικήσει μια καλύτερη θέση ίσως. Μάλιστα. Θα πούμε και θα δούμε και το αμάξι αργότερα από κάποια πλάνα που μας έχει φέρει ο Λεωνίδας. Να κάνουμε παρένθεση, ανοίξουμε παρένθεση, να πάμε Θωμά στην άλλη διάσκεψη που είχαμε το απόγευμα και την οποία επισκέφθηκες, η ομάδα της Σουπαρού. Τα πράγματα και εκεί έτσι το ίδιο. Ενθουσιασμός πολλής, κόσμος πολλής. Ενθουσιασμός όπως και στη Φόρτ νωρίτερα. Θα δούμε τα πλάνα ακριβώς. Πάμε λοιπόν να δούμε τα πλάνα. Η ίδια κατάσταση. Είμαστε και πάλι στη λεωφόρο Μακαρίου, έξω από τα showrooms της Σουπαρού. Μιλάμε λίγο. Και εδώ η άφιξη του Τόμι Μάκινεν, του Φιλανδού. Βεβαίως είναι το μεγάλο απόκτημα, θα λέγε κάποιος, της Σουπαρού. Και εδώ θα πρέπει να πούμε εδώ, Σάβα, ενώ βλέπουμε πάντα το Τόμι Μάκινεν, ότι ο Πέτερ Σόλμπεργκ, ο Νορβηγός, δεν ήταν παρόν στη διάσκεψη, ήταν σε δοκιμαστική όπως μας είπαν, δεν πρόλαβε. Δίπλα του πρέπει να είναι ο συνοδηγός του, ο Κάι Λίνστρομ, ευκαιριακός συνοδηγός, αφού ο μόνιμος συνοδηγός του απουσιάζει μετά, αναρρώνει μάλλον από ατύχημα που είχε πέρσι στην Κορσική. Ενώ είδαμε στο πλάνο και τον Σιχίρο Αράι, τον Ιάπωνα, ο οποίος είναι οδηγός στο Group NI. Και εδώ ο κόσμος μαζεμένο. Αρχικά έμεινα για λίγο μόνοι οι οδηγοί και στη συνέχεια και εδώ η διαδικασία με τα αυτόγραφα. Ο Μάκινεν που λέγαμε νωρίτερα, η μεγάλη μεταγραφή, δεν είναι λίγο πράγμα που 24 φορές κέρδισε την πρώτη θέση. Φέτος είναι τέταρτος στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Πέρσι αποχώρησε. Φέτος, όπως δήλωσε αμέσως μετά, θα δούμε έτσι πλάνα από δηλώσεις,
ελπίζει ότι θα πάει καλά σε αυτό το ράλι. Και εδώ είναι η παρουσίαση βασικά του Τόμι Μάκινεν. Εδώ είναι ο Τοσιχίρο Αράι, ο Ιάπωνας. Έγιναν κάποιες ερωτήσεις μετά την παρουσίαση. Σουμπαρού που στα χωμάτινα ράλι παραδοσιακά πάει καλά. Αυτό δήλωσε και ο Τόμι Μάκινεν, ότι αισιοδοξεί ότι θα φέρει εις πέρα στην αποστολή και θα έχει καλά αποτελέσματα. Τόμι Μάκινεν που κάποια στιγμή είχε πει ότι χαίρεται που είναι ξανά στην Κύπρο. Είναι σημαντικό αυτό για την Κύπρο. Ανέφερε ότι είναι ένα ράλι πολύ δύσκολο, αλλά πραγματικά για τον ίδιο είναι σημαντικό που συμμετέχει. Quite a few chances, and also my first experience with Pirelli Dio on gravel seems to be very good. Πάμπο, θα θέλετε να κάνεις ένα σχόλιο σε αυτά που βλέπουμε, τον τρόπο της οργάνωσης, τον επαγγελματισμό, ένα επίπεδο που μας βρίσκει έτσι πολύ μακριά μας. Πάρα πολύ μακριά, σε σημεία που πιστεύω στην Κύπρο δεν μπορούμε ποτέ να φτάσουμε στο δάθμα του αυτοκινήτου. Το ποτέ να μην το πούμε. Νομίζω είναι αδυνάτο. Η οικονομική πόρη που έχουμε στο νησί με τις εταιρείες, είναι δύσκολο μια ομάδα να αντεπεξέλθει ακριβώς με τις ομάδες παγκοσμίου με τα εργοστάσια. Τώρα γίνονται φιλότιμες προσπάθειες από διάφορες ομάδες στην Κύπρο για να προβάλλουμε κάτι το καλό μέχρι τα επίπεδα που μπορούμε οικονομικά. Στα αυτοκίνητα δικά σας δουλεύετε ήδη πάνω? Ήδη έχουμε άτομα που μας βοηθούν. Αλλά βάζετε και το χέρι σας εσείς, διαρκώς. Σίγουρα. Αν δεν το βάλετε... αν δεν το βάλουμε, νομίζω δεν γίνεται τίποτα. Δεν γίνεται τίποτα. Με πληροφορεί ο Ανδρέας ότι ο Γερανός, η κάμερα που είναι στον Γερανό, μας δίνει πλάνα από συνεργεία που ήδη δουλεύουν απάνω στα αυτοκίνητα. Πάμε να δούμε τι πλάνα έχουμε. Λοιπόν, να τα. Μια τέτοια ομάδα να φτιάξουμε κι εμείς, Πάμπο Τιμοθέου και Σάβα Λαέ. Έστω και στα όνειρά μας τώρα, μόνο. Μόνο στα όνειρα. Μόνο στα όνειρα. Πήγαινε αυτό το τραγούδι τώρα, αν το είχαμε, θα το βάζαμε, θα ήταν πολύ πιο... Στο επιδόρπιο. Ατμοσφαιρικά. Στο επιδόρπιο. Στο επιδόρπιο. Τώρα δούμε τι διαβάσαμε του Χριστάκη του Θωμά. Λοιπόν, επιστρέφουμε στο στούντιο. Σημαντικό κομμάτι, σημαντικότατο, αναφέρθηκε και από τους προηγούμενους καλεσμένους μας, το θέμα της ασφάλειας. Από διοργανώσεις ράλι πριν από το 2000, όχι μόνο στην Κύπρο, και από ατυχήματα, έτσι για να δούμε τι μπορεί να συμβεί εκεί που δεν το περιμένουμε. Αυτά πριν από το 2000 ετοιμάσαμε ένα αντίστοιχο φιλμάκι
και για διοργανώσεις μετά από το 2000 πιο πρόσφατες. Είδατε πόσα και ποια απρόβλεπτα μπορούν να συμβούν και να μας κάνουν τη ζωή δύσκολη. Θα δούμε και χειρότερα στην συνέχεια. Ένας άνθρωπος που λόγω της πολύχρονης παρουσίας του στο χώρο του αυτοκινήτου και της αγάπης του στο άθλημα μπορεί να δώσει την άποψή του για το θέμα της ασφάλειας. Ο Αντώνης ο Μιχαηλίδης, ο καλός μας φίλος, ο διευθυντής της MPM Eurocars, που στηρίζει και αυτή την προσπάθεια της ενημέρωσης, μας στέλνει το μήνυμά του για το θέμα της ασφάλειας.